Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Είναι η εκπομπή Υγείας Θέματα. Οι εκφυλιστικές παθήσεις του αφιένα και της μέσης είναι το θέμα που θα συζητήσουμε απόψε. Κοντά μας για να μας βοηθήσει να αναλύσουμε αυτές τις παθήσεις είναι ο κύριος Πέτρος Καραμανάκος, νευροχειρουργός στο Θεραπευτήριο Ολύμπιον. Καλώς ήρθατε και ευχαριστώ που είστε κοντά μας. Ευχαριστώ για την πρόσκληση και εγώ. Να είσαστε καλά, γιατρέ μου. Θα τα πούμε αυτά αναλυτικά, γιατί πάρα πολλοί κόσμος υποφέρει από προβλήματα στον αφιένα, αλλά και στη μέση. Είναι αλήθεια αυτό. Και που άνθρωποι της δικής σας ειδικότητας, νευροχειρουργοί, μπορούν να μας βοηθήσουν να τα αντιμετωπίσουμε. Να δούμε πριν ξεκινήσουμε να συζητάμε αναλυτικά για τις εκφυλιστικές παθήσεις, είτε στον αφιένα είτε στη μέση. Αυτή την ιδιαίτερα και δύσκολη και λεπτή ειδικότητα του νευροχειρουργού. Με τι ασχολείστε λοιπόν, με ποια κομμάτια του ανθρώπινου οργανισμού? Αν θέλαμε έτσι χοντρικά απλά να πούμε έτσι τι κάνει ένας νευροχειρουργός, θα μπορούσαμε να πούμε ότι ασχολείται με τις παθήσεις του κεντρικού νευρικού συστήματος, δηλαδή με τις χειρουργικές παθήσεις του εγκεφάλου και του νοτιαίου μυελού, όπως για παράδειγμα είναι οι όγκοι του εγκεφάλου, όπως είναι ο υδροκέφαλος, όπως είναι τα νευρίσματα. Από εκεί και πέρα με κακώσεις του νοτιαίου μυελού, τραυματικές κακώσεις του νοτιαίου μυελού ή εκφυλιστικές παθήσεις, για τις οποίες θα μιλήσουμε σήμερα. Και επίσης ασχολείται και με τα περιφερικά νεύρα, όπως είναι για παράδειγμα το σύνδρομο Καρπιαίου-Σολίνα που έχει ακούσει πολλοί κόσμος. Αυτές χονδρικά, με πολλές βέβαια υποπεριπτώσεις και αρκετές εξειδικεύσεις, είναι η δουλειά που κάνει ένας νευροχειρουργός. Όπως είπα, είναι δύσκολη ειδικότητα και αρκετά λεπτή, ειδικά άμα αναφερόμαστε σε παθήσεις όπως είναι του εγκεφάλου ή του νοτιαίου μυελού. Πολύ ευαίσθητα όργανα πράγματι. Μάλιστα. Να δούμε λοιπόν αναλυτικά τι προβλήματα μπορεί να δημιουργηθούν, τι εκφυλιστικές παθήσεις στον αφιένα μας. Ναι. Αν μιλήσουμε λοιπόν για τις εκφυλιστικές παθήσεις του αφιένα, θα ξεκινήσουμε καταρχήν από την αφιενική σπονδύλωση. Είναι ένας όρος που σημαίνει απλά τη στένωση που προκαλείται στο νοτιαίο μυελό στην περιοχή του αφιένα και τη στένωση των τρυμμάτων των νευρικών ριζών, τη στένωση των νεύρων απλά. Μάλιστα. Ξέρουμε πού οφείλεται αυτό, δηλαδή? Αυτό είναι μια διεργασία που γίνεται με το χρόνο σιγά σιγά. Άρα ηλικιακά δηλαδή ίσως. Έχει να κάνει ακριβώς, γι' αυτό και εμφανίζεται σε μεγαλύτερες ηλικίες. Έχει να κάνει με την εκφύλιση των μεσοσπονδυλίων δίσκων, έχει να κάνει με την υπερτροφία των αρθρώσεων στην περιοχή του αφιένα και έχει να κάνει και με τη δημιουργία των οστεόφυτων, μια πάχυνση ας πούμε των οστών σε κάποια σημεία των σπονδύλων, των αφιενικών σπονδύλων. Είναι αυτά τα άλατα που λέμε εμείς τα οστεόφυτα. Απλά ακριβώς, τα οποία προκαλούν πίεση τόσο στο νοτιαίο μυελό όσο και στις νευρικές ρίζες. Μάλιστα. Η δεύτερη μεγάλη κατηγορία των εκφυλιστικών παθήσεων που εμφανίζονται σε μικρότερες ηλικίες είναι οι αφιενικές δισκοκύλες. Μάλιστα. Όταν έχουμε δηλαδή μια εκφύλιση του μεσοσπονδυλίου δίσκου και από εκεί και πέρα ένα κομμάτι φεύγει, σπάει ενδεχομένως και πιέζει κάποια νευρική ρίζα στον αφιένα ή και τον νοτιαίο μυελό, δημιουργώντας μια σειρά από συμπτώματα που θα τα αναφέρουμε στη συνέχεια. Αυτές είναι οι πιο σημαντικές. Αυτές είναι οι μεγάλες κατηγορίες, θα έλεγε κανείς, των εκφυλιστικών παθήσεων στον αφιένα. Να δούμε λοιπόν λιγάκι τα συμπτώματά τους. Να ξεκινήσουμε με την αφιενική σπονδύλωση και να δούμε τι μας παρουσιάζει. Δηλαδή, τι θα αισθανθεί κάποιος που θα τον κάνει να ανησυχήσει και θα πρέπει να πάει στο γιατρό. Τα κύρια συμπτώματα είναι πόνος στον αφιένα, είναι πόνος στα άνω άκρα, στα χέρια, είναι μια αστάθεια στη βάδιση, ενδεχομένως, θα νιώσει. Αισθητικές διαταραχές, δηλαδή μουδιάσματα στα χέρια ή και στα πόδια. Και σε λίγο πιο προχωρημένες περιπτώσεις μπορεί να έχουμε διαταραχές και κατά την ούρηση και κατά την αφόδευση ακόμη. Άρα είναι πολύ σημαντικές, έτσι. Είναι σημαντικές, βέβαια στην αρχή είναι πολύ σημαντικά, σοβαρά συμπτώματα. Είναι σοβαρά στην αρχή, βέβαια μπορεί να μην τους δώσει κανείς σημασία, όμως στη συνέχεια αν τα αφήσει κανείς μπορεί να προχωρήσουν και μπορεί να καταλήξουν, ας πούμε, να μην μπορεί να φάει, να μην μπορεί να χρησιμοποιήσει καλά τα χέρια του, να μην μπορεί να περπατήσει σωστά, να γίνουν αρκετά σοβαρά. Γι' αυτό και είναι σημαντική, ας πούμε, η έγκαιρη διάγνωση και αντιμετώπιση αυτών των καταστάσεων. Όσον αφορά τη δεύτερη κατηγορία, τη δισκοκύλη, που εμφανίζεται σε μικρότερες ηλικίες, εκεί τα συμπτώματα συνήθως είναι πιο οξέα στην εμφάνισή τους, δηλαδή ξαφνικά αρχίζει ένας έντονος πόνος στον αφιένα που αντανακλά σε κάποιο από τα δύο άνω άκρα, σε κάποιο δάχτυλο ή σε κάποια δάκτυλα,
Παράλληλα υπάρχουν αισθητικές διαταραχές, μουδιάσματα στην αντίστοιχη περιοχή και πιθανώς να έχουμε και μυϊκή αδυναμία, δηλαδή να μην μπορεί να σφίξει καλά το χέρι του, να μην μπορεί να κλείσει καλά το χέρι του, εξαρτάται από το ποια νευρική ρίζα έχει προσβληθεί. Μάλιστα. Είπαμε ότι η αυγενική δισκοκύλη μπορεί να εμφανιστεί σε νεότερους ανθρώπους, έτσι, δεν είναι πια μόνο στους μεγάλους όπως η σπονδύλωση. Πού οφείλεται? Όπως είπαμε, οφείλεται σε εκφύλιση του μεσοσπονδυλίου δίσκου, η οποία, για να πούμε πού οφείλεται περαιτέρω, δυστυχώς δεν υπάρχει κάποια εξήγηση ακόμη. Υπάρχουν διάφορες θεωρίες και για την κληρονομικότητα μιλάνε και είναι πολλές μελέτες οι οποίες γίνονται αυτή τη στιγμή, αλλά δεν γνωρίζουμε την απάντηση ακόμη. Να τα δούμε λοιπόν και αυτές, να τις δούμε και τις δύο αυτές τις εκφυλιστικές παθήσεις από την πλευρά της διάγνωσης. Αισθανόμαστε λοιπόν κάποια προβλήματα που ψιλομοιάζουν κιόλας, θα έλεγα, έτσι, και ο πόνος και το μούδιασμα κλπ. Σίγουρα. Οπότε πρέπει να έρθουμε στον ειδικό, στον γιατρό, να μας πει τι θα κάνουμε. Ακριβώς. Το πιο σημαντικό είναι η κλινική εξέταση λοιπόν, το να πάει κανείς στον γιατρό. Ακριβώς. Από εκεί κανείς θα δει πολλά και θα υποπτευθεί ποιο είναι το πρόβλημα. Βέβαια δεν φτάνει μόνο η κλινική εξέταση, από εκεί και πέρα έχουμε μια σειρά από εξετάσεις, στην κορυφή των οποίων είναι πάντοτε η μαγνητική τομογραφία. Βλέπουμε συχνά εδώ στην Ελλάδα να ξεκινάει κανείς από αξονική τομογραφία, που κατά τη γνώμη μου είναι λάθος. Δηλαδή πρώτη εξέταση είναι η μαγνητική τομογραφία και ως συμπληρωματική ενδεχομένως για να δούμε κάπως τα οστά είναι και η αξονική τομογραφία. Όμως η μαγνητική είναι πραγματικά στην κορυφή. Θεωρώ λοιπόν ότι θα πρέπει να γίνεται μια μαγνητική, η οποία είναι και ανέξοδη πλέον και εύκολη στο να γίνει και υπάρχουν και αρκετά μηχανήματα. Έτσι. Και θα δείξει ποια από τις δύο παθήσεις είναι αυτή και ποια από τις δύο παθήσεις και πού ακριβώς είναι το πρόβλημα. Και τι χρειάζεται βέβαια ο ασθενής. Γιατί από εκεί και πέρα πρέπει να δούμε και τι αντιμετώπιση θα. Μάλιστα, θα δούμε δηλαδή σε ποιο κομμάτι ακριβώς του αφιένα έχουμε το πρόβλημά μας και πώς θα το αντιμετωπίσουμε. Σας δίνει δηλαδή αυτές τις δυνατότητες, έτσι, να ξέρετε τι θα κάνετε. Αυτό. Και βέβαια υπάρχουν και άλλες κάποιες υποεξετάσεις που μπορεί κανείς να κάνει, όπως για παράδειγμα το ηλεκτρομυογράφημα, για να δει ποια νευρική ρίζα έχει προσβληθεί, η οποία είναι βέβαια δευτερεύουσας σημασίας. Όταν πρόκειται για τα χέρια μας και δεν μπορούμε να. Όταν είναι μια δισκοκύλη, ας πούμε, που πιέζει μια νευρική ρίζα, με το ηλεκτρομυογράφημα θα μας δείξει ποια είναι αυτή η ρίζα. Αλλά αν έχουμε κάνει τη μαγνητική μας, ίσως δεν χρειάζεται κιόλας το ηλεκτρομυογράφημα. Πολύ ωραία. Βάζετε λοιπόν τη διάγνωση και λέτε ότι πρόκειται για αυτή ή την άλλη εκφυλιστική πάθηση. Είτε είναι η σπονδύλωση είτε η δισκοκύλη. Πώς τις αντιμετωπίζουμε? Τώρα, κάθε μία είναι ξεχωριστή οντότητα, όπως είπαμε. Αν μιλήσουμε για τη δισκοκύλη, για μια αυγενική δισκοκύλη, εξαρτάται πάντα από την ένταση των συμπτωμάτων και το είδος του συμπτώματος. Δηλαδή, αν είναι ένας νέος άνθρωπος ο οποίος απλώς έχει έναν πόνο στον αυγένα, ο οποίος αντανακλά στο χέρι του και είναι ανεκτός ο πόνος αυτός, σίγουρα θα πρέπει να περιμένουμε, να δώσουμε παυσίπονα, ενδεχομένως κάποιο κολάρο που θα βοηθάει τον ασθενή να έχει μια καλύτερη στάση στον αυγένα του, και περιμένουμε ένα διάστημα το οποίο μπορεί να φτάσει μέχρι και 2 μήνες. Ίσως κάτι. Και φυσικοθεραπείες ήπιες βέβαια, όταν υπάρχει μεγάλη δισκοκύλη, για να μην γίνει κάποια ζημιά. Έλξεις ίσως και λοιπά, φαντάζομαι. Ναι, αυτά βοηθάνε ενδεχομένως σε αυτή τη φάση. Μάλιστα. Και μπορεί να περιμένει κανείς μέχρι και 2 μήνες. Ένα πολύ μεγάλο ποσοστό των ασθενών θεραπεύεται χωρίς να χρειαστεί να κάνει χειρουργείο. Αν όμως είναι κάποιος ασθενής ο οποίος έχει. Όμως, συγγνώμη που σας διακόπτω, υποτροπιάζει κάποια στιγμή αργότερα. Μπορεί να υποτροπιάζει, μπορεί και όχι όμως. Μπορεί και όχι. Γι' αυτό έχει σχέση και με το μέγεθος της δισκοκύλης. Και με το μέγεθος σίγουρα. Και με το μέγεθος και με τη θέση, σε ποιο επίπεδο είναι ακριβώς στην αυγενική μοίρα. Αν όμως είναι ένας άνθρωπος ο οποίος έχει αφόρητο πόνο, ο αφόρητος πόνος για παράδειγμα αποτελεί ένδειξη επίγοντος χειρουργείου. Θα πρέπει να τον χειρουργήσουμε. Ακριβώς. Ή αν είναι ένας ασθενής ο οποίος έχει μια έκπτωση της μυϊκής ισχύως σημαντικού βαθμού, δηλαδή δεν μπορεί να σφίξει το χέρι του ή δεν μπορεί να κλείσει, να ανοίξει το χέρι του. Να κάνει καθημερινές δουλειές. Και αυτό αποτελεί μια ένδειξη για χειρουργείο, με την έννοια ότι θα πρέπει να γίνει σύντομα για να δώσουμε το χρόνο να διορθωθεί αυτό το πρόβλημα. Αν καθυστερήσουμε, έτσι όπως το ακούω που το λέτε, σημαίνει ότι μπορεί να γίνει κάποια βλάβη ανεπανόρθωτη. Ακριβώς. Ανεπανόρθωτη βλάβη ή ακόμη και ο πόνος, ο έντονος πόνος. Αν δεν τον χειρουργήσουμε, μπορεί να μετατραπεί σε νευροπαθητικό, όπως το λέμε, πόνο, που από εκεί και πέρα και να το χειρουργήσεις θα αφήσει τον ασθενή κάποια υπολείμματα. Δεν θα θεραπευτεί ποτέ. Θα πονάει δηλαδή, έστω και λιγάκι, αλλά θα πονάει μόνιμα. Ακριβώς. Γι' αυτό και έχει σημασία ο πόνος. Πρέπει να το έχουμε στο μυαλό μας πάντα. Πρέπει να θεραπεύεται. Δεν είναι κάτι που πρέπει να λέμε στον ασθενή πήγαινε στο σπίτι σου. Πρέπει να θεραπεύεται. Χειρουργείο. Πείτε ότι φτάνουμε σε αυτή την περίπτωση και πρέπει για μια δισκοκύλη να χειρουργηθούμε. Είναι ένα δύσκολο χειρουργείο?
Είναι ένα απαιτητικό, θα έλεγα, χειρουργείο, το οποίο χρειάζεται απλώς εκπαίδευση. Αν κάποιος έχει εκπαιδευτεί να το κάνει, μπορεί να το κάνει. Είναι ένα μεγάλο χειρουργείο και εξειδικευμένο. Είναι ένα εξειδικευμένο χειρουργείο σε μια δύσκολη περιοχή, γιατί αν είναι μια αυγενική δισκοκύλη που τη χειρουργούμε από μπροστά, με πρόσθετη αυγενική προσπέλαση, στην περιοχή εκείνη υπάρχουν πολλά αγκία, υπάρχουν πολλά νεύρα, υπάρχει ο νοτιός μυελός. Θα πρέπει κανείς να είναι πολύ προσεκτικός, να ξέρει τι κάνει και πώς το κάνει σίγουρα. Από εκεί και πέρα όμως, αν τα ξέρει όλα αυτά, μπορεί να γίνει με ασφάλεια και η ανακούφιση που έχει ο ασθενής αμέσως μετά το χειρουργείο, αυτό είναι πολύ σημαντικό, είναι άμεση. Είναι άμεση. Στην περίπτωση της δισκοκύλης λοιπόν. μιλάμε, έτσι. Ναι. Είναι διαφορετική η σπονδύλωση που είπαμε. Βέβαια, από τη δισκοκύλη. Άρα λοιπόν είναι ένα χειρουργείο που ναι μεν είναι σοβαρό και δύσκολο, αλλά όταν το κάνει ένας άνθρωπος που είναι εξειδικευμένος, είναι ένα χειρουργείο που μας βοηθά πάρα πολύ και αμέσως μετά αισθανόμαστε πολύ καλύτερα και δεν πονάμε. Ακριβώς. Αν πάμε τώρα στη δεύτερη κατηγορία για να προχωρήσουμε με τη θεραπεία της αυγενικής σπονδύλωσης, όπου έχουμε αυτήν τη στένωση στο σωλήνα, στο νοτιό μυελό, στην αυγενική μοίρα, και εν πάση περιπτώσει ο ασθενής έχει πιο βαριά ενδεχομένως συμπτώματα, δηλαδή αστάθεια βάδισης, διαταραχές από τα άνω άκρα, διαταραχές ούρησης. Εκεί και αυτό είναι μια κατάσταση που θέλει αντιμετώπιση και θέλει συνήθως χειρουργική αντιμετώπιση, η οποία εξαρτάται από το τι είναι αυτό που προκαλεί τη βλάβη. Αν τη βλάβη την προκαλεί μια δισκοκύλη, η οποία και αυτή εντάσσεται στη σπονδύλωση, μπορεί να χειρουργηθεί ο ασθενής με πρόσθετη αυγενική προσπέλαση. Συνήθως όμως στις περιπτώσεις της αυγενικής σπονδύλωσης πάμε και με οπίστια προσπέλαση, κάνοντας τη λεγόμενη πεταλεκτομία, η οποία επίσης βοηθάει τον ασθενή. Τώρα, στην περίπτωση αυτή, το πόσο θα βοηθηθεί ένας ασθενής εξαρτάται από το βαθμό της βλάβης. Άρα λοιπόν, αν το έχουμε αφήσει και η βλάβη είναι, έτσι, έχει προχωρήσει πολύ, τότε είναι δύσκολο το να επανέλθουμε στην αρχική κατάσταση. Και εδώ είναι και μια σημαντική επιπλοκή που πρέπει να αναφέρουμε της αυγενικής μυελοπάθειας, που αποτελεί επιπλοκή τόσο της αυγενικής δισκοκύλης όσο και της αυγενικής σπονδύλωσης, και είναι μια επιπλοκή που δυστυχώς είναι μια βλάβη μάλλον που είναι ανεπανόρθωτη, θα έλεγε κανείς, με την έννοια ότι χρειάζεται αντιμετώπιση, η οποία γίνεται για να σταματήσουμε την εξέλιξη της νόσου, όχι για να την αναστρέψουμε. Όταν λέμε αντιμετώπιση, εννοούμε χειρουργική, φαντάζομαι. Έτσι, ακριβώς. Άρα δηλαδή είναι ένα χειρουργείο για την μυελοπάθεια, την αυγενική, χωριστό, το οποίο γίνεται, μάλλον πρόκειται για μια επιπλοκή, όπως είπατε, των δύο προηγούμενων εκφυλιστικών παθήσεων, και βέβαια δεν ξέρουμε τα αποτελέσματα, γιατί έχει σχέση με το πόσο σοβαρό είναι η βλάβη που έχει γίνει. Απλά τη σταματάμε ίσως εκεί, έτσι. Και ίσως βοηθάμε, ένα 20% των ασθενών βελτιώνονται. Αλλά αν έχει κάποιος αυγενική μυελοπάθεια, το καλύτερο που γίνεται συνήθως είναι να σταματήσουμε την εξέλιξη εκεί και να μείνει με τα συμπτώματα που έχει εκείνη τη στιγμή. Τα συμπτώματα που έχει ποια είναι? Πρέπει να είναι πιο σοβαρά, έτσι. Τα συμπτώματα συνήθως είναι μια αστάθεια βάδισης, μια σημαντικού βαθμού αδυναμία στα χέρια, πιθανότατα διαταραχές της ούρησης ή της αφόδευσης, όπως είπαμε, και έντονες αισθητικές διαταραχές. Άρα είναι τα πιο σοβαρά συμπτώματα από όλες τις άλλες δύο. Πολύ σωστά. Είναι λοιπόν, μπορούν να αντιμετωπιστούν πάντως χειρουργικά, έτσι. Μετά τι γίνεται? Χρειάζεται κάποια αποκατάσταση? Μπορεί κάποιος να μπει στην καθημερινή του ζωή κανονικά, χωρίς προβλήματα? Θα πρέπει να μείνει στο κρεβάτι ένα διάστημα? Δεν ξέρω. Πάντοτε αυτά θα θέλαμε να μας τα πείτε. Εξαρτάται από το είδος του χειρουργείου. Δηλαδή, αν μιλάμε για μια απλή αυγενική δισκοκύλη, όπου κάνουμε μια πρόσθετη αυγενική προσπέλαση, ο ασθενής δεν χρειάζεται να μείνει καθόλου στο κρεβάτι, σηκώνεται 1-2 ώρες μετά το χειρουργείο και την άλλη μέρα πάει στο σπίτι του. Και μπορεί πολύ σύντομα, σε 2 εβδομάδες περίπου, να επανέλθει στην δραστηριότητά του, στη δουλειά του και να μην έχει κανένα πρόβλημα. Εάν βέβαια έχει γίνει μια επέμβαση, μια οπίστια προσπέλαση με σπονδυλοδεσία ενδεχομένως, είναι μια πιο βαριά επέμβαση. Στο κρεβάτι δεν χρειάζεται να κάτσει και εκεί κινητοποιείται άμεσα, απλώς η αποκατάσταση είναι λίγο μακρύτερη. Ναι, είναι λίγο πιο μεγαλύτερο το διάστημα. Μεγαλύτερο το διάστημα, ακριβώς. Το σημαντικό είναι ότι μπορούν να λυθούν σοβαρότατα προβλήματα, όπως αυτά που είπαμε, στην περιοχή του Αφιένα, εκφυλιστικές παθήσεις που δημιουργούν κυρίως πόνο και άλλα συμπτώματα αρκετά σοβαρά. Σίγουρα. Οπότε είναι πολύ σημαντικό που μπορούν να αντιμετωπιστούν. Δεν ξέρω αν θέλετε να προσθέσουμε κάτι άλλο για τον Αφιένα, αλλιώς να δούμε τις εκφυλιστικές παθήσεις στο κομμάτι της μέσης. Βεβαίως, μπορούμε να προχωρήσουμε στην οσφυγική μοίρα, όπως λέμε, της σπονδυλικής στήλης, στη μέση, όπως είπατε. Εκεί έχουμε
πάλι δύο αντίστοιχες οντότητες. Μιλάμε για οσφυϊκή στένωση και μιλάμε για την οσφυϊκή δισκοκύλη πλέον. Η οσφυϊκή στένωση είναι μια στένωση πάλι στον σωλήνα, στην οσφυϊκή μοίρα της σπονδυλικής στήλης. Η οσφυϊκή δισκοκύλη είναι μια κατάσταση κατά την οποία έχουμε εκφύλιση και πάλι του μεσοσπονδυλίου του δίσκου, ο οποίος πιέζει κάποια νευρική ρίζα. Φαντάζομαι οφείλονται, όπως και οι εκφυλιστικές παθήσεις του αφιένα, στους ίδιους λόγους. Ακριβώς. Και γι' αυτόν τον λόγο. Είναι η ηλικία. Έτσι. Και γι' αυτόν τον λόγο η οσφυϊκή στένωση εμφανίζεται κυρίως σε μεγαλύτερες ηλικίες, ενώ η δισκοκύλη σε μικρότερες ηλικίες. Ακριβώς. Πρέπει να το συναντάτε πολύ συχνά, ειδικά τη δισκοκύλη. Είναι πάρα πολύ συχνό, πραγματικά είναι πάρα πολύ συχνό. Το βλέπουμε στην καθημερινότητά μας. Γιατί, τουλάχιστον το λέω γιατί ακούω πάρα πολλούς γνωστούς φίλους που κάποια στιγμή στη ζωή τους, όταν θα έχουν έναν πόνο, ειδικά στην οσφυϊκή μοίρα, δηλαδή στη μέση, και πάνε να κάνουν κάποια εξέταση, θα δουν ότι κάποια δισκοκύλη μπορεί να υπάρχει, είτε μικρότερη είτε μεγαλύτερη. Ακριβώς. Βέβαια, εδώ πρέπει να πούμε το εξής, ότι αν κάποιος πάει να κάνει μια μαγνητική, για παράδειγμα, πιστεύω ότι το 90% θα έχει μια μικρή δισκοκύλη. Το θέμα είναι ότι αυτός που θέλει αντιμετώπιση, αυτός που θέλει χειρουργείο, πρέπει να έχει κάποιες συγκεκριμένες. Και με προβλήματα. Ακριβώς, θα το δημιουργεί. Πρέπει να έχει κάποια συγκεκριμένα προβλήματα. Μάλιστα. Είναι τα ίδια και τα συμπτώματα για τις δύο αυτές εκφυλιστικές παθήσεις? Τα συμπτώματα διαφέρουν και στις δύο αυτές οντότητες. Έχουν σχέση προφανώς με το υπόλοιπο κομμάτι του σώματός μας. Ακριβώς. Τα κύρια συμπτώματα, για παράδειγμα, στην οσφυϊκή δισκοκύλη είναι ένας πόνος στη μέση, ο οποίος αντανακλά σε ένα από τα δύο κάτω άκρα, σε ένα από τα δύο πόδια. Ανάλογα με το ποια νευρική ρίζα πιέζεται, έχει ανάλογη κατανομή και ο πόνος. Παράλληλα, υπάρχουν αισθητικές διαταραχές, μουδιάσματα στην αντίστοιχη περιοχή που προκαλούνται από τη συγκεκριμένη ρίζα και πιθανότατα να έχουμε και έκπτωση μυϊκής ισχύως, δηλαδή κάποιος μυς να μην λειτουργεί σωστά, δηλαδή να έχουμε πτώση ποδός, για παράδειγμα, να μην μπορεί το πόδι να σηκωθεί ή να μην μπορεί ο ασθενής να πατήσει στις μύτες γιατί έχει πέσει το πόδι του. Αντίθετα, στην περίπτωση της οσφυϊκής στένωσης, τα συμπτώματα, το κύριο μάλλον σύμπτωμα, είναι η λεγόμενη νευρογενής διαλείπουσα χολότητα, και λέμε νευρογενής για να την διαφοροποιήσουμε από την αγκιογενή διαλείπουσα χολότητα που παρατηρείται σε ασθενείς που έχουν απόφραξη στα αγκία τους. Μάλιστα, αλλά κλινικά είναι σχεδόν το ίδιο, δηλαδή ασθενής ο οποίος σηκώνεται, περπατάει 100, 200, 300 μέτρα και τότε ξαφνικά αρχίζει έντονος πόνος στα πόδια του, έντονο μούδιασμα, έντονο πιάσιμο και πρέπει να σταματήσει κάποιο διάστημα και μετά να συνεχίσει να περπατάει. Πολύ σοβαρό. Σίγουρα. Και μπορεί να γίνει σοβαρό μέσω των επιπλοκών που υπάρχουν. Θα ρωτήσω κάτι που μπορεί να είναι και λάθος, αλλά θα το πω. Οσφιαλγία ή ισχυαλγία οφείλονται σε κάποιες από αυτές τις εκφυλιστικές παθήσεις που συζητάμε? Η οσφιαλγία ως όρος σημαίνει πόνος στη μέση, που μπορεί να είναι από έναν μυϊκό σπασμό, δηλαδή να μην έχει σχέση με δισκοκύλη, ή μπορεί και να έχει σχέση με δισκοκύλη. Μάλιστα. Η ισχυαλγία είναι ο πόνος που προέρχεται από κάποιο νεύρο που πιέζεται πιθανότατα από κάποια δισκοκύλη. Οπότε και συνήθως το λέμε οσφιοισχυαλγία, δηλαδή μια δισκοκύλη προκαλεί οσφιοισχυαλγία. Είναι το σύμπτωμα δηλαδή που πρέπει να ψάξουμε, ξεκινώντας από αυτό που τον πόνο που έχουμε, το άλγος, για να βρούμε τι ακριβώς μας συμβαίνει. Ακριβώς. Να το πούμε πιο απλά, αν κάποιος έχει πόνο στη μέση, οσφιαλγία, δεν είναι υποχρεωτικό ότι θα έχει δισκοκύλη. Αν όμως έχει οσφιοισχυαλγία, εκεί τότε αυξάνονται οι πιθανότητες και κάποιο καμπανάκι θα πρέπει να χτυπήσει, ότι πιθανώς να υπάρχει κάποια πρόπτωση δίσκου ή κάποια κύλη, τέλος πάντων. Μάλιστα. Είδαμε λοιπόν και τα συμπτώματα, να δούμε λίγο τον τρόπο που μπορούμε να αντιμετωπίσουμε αυτές τις δύο αρκετά σοβαρές εκφυλιστικές παθήσεις της μέσης. Η αντιμετώπιση, αν αρχίσουμε για παράδειγμα από την οσφυϊκή δισκοκύλη, και επειδή είπαμε ότι δεν είναι όλες για χειρουργείο, οι ενδείξεις και πάλι είναι συγκεκριμένες. Δηλαδή θα πρέπει ο ασθενής να έχει, για παράδειγμα, κάποιο νευρολογικό έλλειμμα, όπως είπαμε, μια έκπτωση της μυϊκής ισχύως, δηλαδή ένας ασθενής που έχει πέσει το πόδι του, για παράδειγμα, γιατί πιέζεται η όμικρον 5 ρίζα, παραδείγματι, αυτός θα πρέπει να χειρουργηθεί εκτάκτος. Άμεσα, ακριβώς. Γιατί μετά μπορεί να γίνει κάποια βλάβη πιο μόνιμη και δεν μπορούμε να βοηθήσουμε. Ακριβώς. Λένε ότι αν δεν χειρουργηθεί μέσα σε 48 ώρες ασθενής που έχει πτώση ποδός, οι πιθανότητες να αποκατασταθεί είναι λιγότερες του 80%. Άρα, όταν λέμε πτώση ποδός, για να το καταλάβουν αυτοί που μας παρακολουθούν, όταν δεν μπορεί κανείς να περπατήσει στις πτέρνες, να το πούμε έτσι. Δηλαδή, η μία πτέρνα
στη μία πτέρνα μπορεί, η άλλη πτέρνα πέφτει το πόδι του, ακριβώς, δεν μπορεί να σταθεί. Και είναι ένα σύμπτωμα πολύ σοβαρό που πρέπει να το δει άμεσα. Ακριβώς, και να πάει άμεσα στο γιατρό. Ακριβώς. Βέβαια, και να γίνει αμέσως η επέμβαση. Η εκτίμηση πρώτα, η μαγνητική και η επέμβαση σε ένα σύντομο χρονικό διάστημα. Επίσης, ο έντονος πόνος. Όπως είπαμε, ο αφόρητος πόνος και πάλι αποτελεί ένδειξη για χειρουργείο. Ή πόνος ο οποίος διαρκεί πάνω από 6 με 8 εβδομάδες συνεχώς χωρίς να υφίεται. Γιατί και στην περίπτωση αυτή, και είναι πολύ σημαντικό αυτό να το πούμε, υπάρχει ο κίνδυνος του λεγόμενου νευροπαθητικού πόνου και εδώ. Δηλαδή, μας παραμείνει μετά αυτό που λέγατε πριν. Ακριβώς. Δηλαδή και να το χειρουργήσεις μετά μπορεί να παραμείνει μια βλάβη, ένας πόνος συνεχής, διαφορετικός ενδεχομένως, διαφορετικού τύπου, αλλά θα είναι ενοχλητικός πολύ και μόνιμος. Ακριβώς. Τώρα, στην άλλη κατηγορία της οσφυγικής στένωσης, τα πράγματα είναι, θα έλεγε κανείς, πιο σχετικά, δηλαδή δεν είναι απόλυτες οι ενδείξεις. Αν είναι κάποιο σύμπτωμα το οποίο ενοχλεί στην καθημερινότητά του πολύ τον ασθενή, τότε θα πρέπει να χειρουργηθεί, θα πρέπει να γίνει μια επέμβαση δηλαδή, προκειμένου να μπορέσει να περπατήσει καλύτερα, να βελτιωθεί η ποιότητα της ζωής του. Μάλιστα. Χειρουργία επίσης σοβαρά. Είναι χειρουργία επίσης σοβαρά που χρειάζονται εξειδίκευση. Άρα νευροχειρουργούς που τα ξέρουν και κάνουν. Ανθρώπους οι οποίοι έχουν εκπαιδευτεί σε αυτό, ξέρουν να χειρίζονται το μικροσκόπιο, γιατί πρέπει να τονίσουμε ότι τόσο στις επεμβάσεις του αφιένα όσο και στις επεμβάσεις της μέσης, οι νευροχειρουργοί θεωρούμε απαραίτητο το μικροσκόπιο, όπου έχεις μια μεγένθηση 30 φορές αυτού που βλέπεις, και οπότε μπορείς να κάνεις πιο εύκολα κάποιες λεπτές κινήσεις. Βέβαια θέλει εκπαίδευση αυτό, είναι κάτι το οποίο απαιτεί μακρόχρονη, πολύχρονη εκπαίδευση. Πολύ σημαντική. Γιατί κάτω από το μικροσκόπιο τα πάντα είναι διαφορετικά. Και εν πάση περιπτώσει είναι λεπτές επεμβάσεις όπως είπατε, αλλά με το μικροσκόπιο και σωστή εκπαίδευση μπορούμε να έχουμε το καλύτερο αποτέλεσμα. Μάλιστα. Επεμβάσεις που χρειάζονται να μείνει κάποιος στο νοσοκομείο καιρό, χρειάζεται μεγάλη αποκατάσταση μετά. Και στις δύο αυτές οντότητες υπάρχουν διαφορές, όπως είπαμε και για τις περιπτώσεις του αφιένα. Δηλαδή, όταν μιλάμε για μια οσφυγική δισκοκύλη, η οποία δεν έχει δημιουργήσει βέβαια προβλήματα αξεπέραστα, τότε ο ασθενής σηκώνεται 2-3 ώρες μετά το χειρουργείο και την άλλη μέρα πάει στο σπίτι του. Είναι δηλαδή άμεση κινητοποίηση, άμεση βελτίωση. Μικρή ταλαιπωρία στην ουσία. Μικρή ταλαιπωρία ακριβώς. Μικρές τομές στο χειρουργείο, μικρός χρόνος χειρουργείου. Και ο ασθενής πραγματικά είναι πολύ ευχαριστημένος μετά από την επέμβαση. Βέβαια, άμα έχει υποφέρει και νωρίτερα αρκετά. Σίγουρα. Η άλλη κατηγορία βέβαια είναι λίγο διαφορετική. Τα αποτελέσματα δεν είναι τόσο θεαματικά, δηλαδή στην περίπτωση της οσφυγικής στένωσης, εκεί το χειρουργείο είναι διαφορετικό. Δηλαδή, ενώ στην περίπτωση της δισκεκτομής κάνουμε μια μικρή τομή, πηγαίνουμε και αφαιρούμε την δισκοκύλη, στην περίπτωση της οσφυγικής στένωσης χρειάζεται να κάνουμε μια μεγαλύτερη, ας το πούμε έτσι, επέμβαση, να αφαιρέσουμε ένα κομμάτι από το οστό, το πέταλο το λεγόμενο, να κάνουμε μια πεταλεκτομία, πιθανώς να χρειαστεί να κάνουμε και σπονδυλοδεσία, να βάλουμε κάποιες βίδες για να σταθεροποιήσουμε κάποια κατάσταση, εάν υπάρχει αστάθεια βέβαια. Άρα θα το δείτε την ώρα, μάλλον θα το ξέρετε από τη μαγνητική πριν, αλλά θα δείτε... Λέτε για το θέμα του είδους χειρουργείου. Αυτό θα το δει κανείς από την κλινική εξέταση και από τις εξετάσεις. Όχι στο χειρουργείο, δεν το βλέπει στο χειρουργείο μόνο. Εάν έχει αστάθεια ο ασθενής από πριν, είτε κλινική είτε ακτινολογική, τότε πρέπει να κάνει σπονδυλοδεσία. Αν δεν έχει, δεν πρέπει να κάνει σπονδυλοδεσία. Μάλιστα. Αρκετά σοβαρό χειρουργείο. Μετά θα μπει δύσκολα στην καθημερινότητά του. Όχι. Κινητοποιείται και πάλι σχετικά σύντομα. Φεύγει από το νοσοκομείο στις 3-4 μέρες και μετά από ένα μήνα περίπου, ανάλογα και με την επιτυχία του χειρουργείου βέβαια, θα είναι πολύ καλύτερα και θα μπορεί, ας πούμε, να ξεκινήσει τις δραστηριότητές του. Μάλιστα. Αν αφήσουμε αυτές τις παθήσεις και δεν ασχοληθούμε ιδιαίτερα, πονάμε βέβαια, αλλά δεν πάμε και στο γιατρό. Ή ακόμα και το πόδι μας να μην λειτουργεί σωστά κάποιες φορές, να μην μπορούμε να περπατήσουμε λοιπόν κανονικά, να μην δώσουμε και την απαραίτητη σημασία. Μπορούμε να έχουμε επιπλοκή και να γίνουν τα πράγματα χειρότερα. Σίγουρα. Σίγουρα. Για μία από αυτές ήδη μιλήσαμε, όπως είναι ο νευροπαθητικός πόνος, για παράδειγμα, στην περίπτωση της οσφυγικής δισκοκύλης. Εάν το αφήσουμε πάνω από 6-8 εβδομάδες, υπάρχει αυτή η πιθανότητα. Όμως αυτό που θα πρέπει να τονίσουμε, γιατί είναι και η σημαντικότερη επιπλοκή που μπορεί να εμφανιστεί και την οποία πρέπει να έχει κανείς κατά νου, είναι η λεγόμενη υπουρηδική συνδρομή. Σε περιπτώσεις δηλαδή όπου υπάρχει οσφυγική στένωση
αν σε αυτήν επιπροσθεθεί και μία δισκοκύλη, για παράδειγμα, ή αν η στένωση αυτή χειροτερέψει για κάποιους λόγους σε σύντομο χρονικό διάστημα, έχουμε μια κλινική εικόνα, η οποία εκδηλώνεται με μια μυϊκή αδυναμία στα κάτω άκρα, μπορεί να φτάσει μέχρι και παράλυση. Πολύ σοβαρό, έχουμε μια διαταραχή της αισθητικότητας στην περιπροκτική περιοχή και στις περιοχές γύρω από τα γεννητικά όργανα. Και εκεί θα πρέπει πλέον κανείς να πάει άμεσα στο γιατρό και θα πρέπει το χειρουργείο να γίνει μέσα στις 48 ώρες για να έχει ελπίδες καλής, ας πούμε, να έχουμε κάποιο αποτέλεσμα. Ακριβώς. Έτσι. Άρα είναι πολύ σοβαρή αυτή η επιπλοκή. Είναι μια πολύ σοβαρή επιπλοκή, πρέπει να την έχουν όλοι στο μυαλό τους και αν τυχόν παρουσιαστούν τέτοιου είδους συμπτώματα, να πάνε γρήγορα στο γιατρό. Γενικότερα, λοιπόν, και στον αφιένα που έχουμε και το νοτιοομιελοϊκή, αλλά και στην οσφυϊκή μοίρα, στη μέση μας, θα πρέπει να αντιμετωπίζονται με σοβαρότητα. Τουλάχιστον αυτό φαίνεται από την δική σας την ειδικότητα, που αν δεν προλάβουμε κάτι μπορεί να έχουμε ανεπανόρθωτες ζημιές και σοβαρά προβλήματα. Γιατί το να περπατάει κανείς ή να μπορεί να κάνει πράγματα που στην καθημερινότητα των άλλων είναι πολύ απλά, αλλά γι' αυτό να είναι πολύ δύσκολο. Είναι πολύ σημαντικό. Είναι πολύ σημαντικό. Θα πάμε σε ένα διαφημιστικό διάλειμμα και θα επιστρέψουμε σε λίγο, κυρίες και κύριοι, θα δούμε πολύ σημαντικά θέματα. Επιστρέφουμε με την εκπομπή Υγείας Θέματα, κυρίες και κύριοι. Στο πρώτο μέρος της εκπομπής συζητήσαμε για τις εκφυλιστικές παθήσεις του αφιένα και της μέσης. Κοντά μας είναι ο κύριος Πέτρος Καραμανάκος, είναι νευροχειρουργός στο Θεραπευτήριο Ολύμπιον. Είπαμε αρκετά και ιδιαίτερα σημαντικά, κύριε Καραμανάκο, για αυτές τις εκφυλιστικές παθήσεις του αφιένα και της μέσης. Εντάχει να τις αναφέρουμε για όσους δεν μας παρακολούθησαν στο πρώτο μέρος. Και να πούμε ότι στο δεύτερο κομμάτι της εκπομπής θα μιλήσουμε επίσης για μια σημαντική πάθηση που δεν την πολύ ξέρουμε και στην και γι' χώρα αυτό μας. Νομίζω να την αναφέρουμε. Και που αφορά στα μεγαλύτερα άτομα στην ηλικία και πρόκειται για την φυσιολογικής πίεσης υδροκέφαλο, για αυτή την πάθηση. Θα μας τα πείτε λοιπόν αναλυτικά. Να πούμε δύο λόγια για τις εκφυλιστικές παθήσεις και να κλείσουμε. Να επαναλάβουμε λοιπόν αυτά που είπαμε εντάχει. Όσον αφορά την αφιενική μοίρα της σπονδυλικής στήλης, δηλαδή τον αφιένα, μιλάμε για την αφιενική σπονδύλωση ή και απλά μπορούμε να το πούμε αφιενική στένωση, για να το κατανοήσει καλύτερα ο κόσμος, και για την αφιενική δισκοκύλη. Δύο παθήσεις οι οποίες αφορούν το ίδιο τμήμα του σώματος, τον αφιένα, αλλά είναι δύο διαφορετικές οντότητες. Η αφιενική δισκοκύλη ίσως λιγότερο επικίνδυνη, η αφιενική στένωση ίσως περισσότερο επικίνδυνη, με την έννοια ότι μπορεί να είναι τόσο σοβαρή που να μας οδηγήσει ακόμη και σε παραπληγίες ή τετραπληγίες σε μερικές σοβαρές περιπτώσεις. Αντιμετωπίζονται όμως χειρουργικά. Αντιμετωπίζονται και οι δύο παθήσεις χειρουργικά και τα αποτελέσματα είναι αρκετά καλά, ειδικά όταν έχουμε έγκαιρη διάγνωση. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Άρα η πρόληψη που θα μπορούμε να κάνουμε εμείς ως πρόληψη θα λέγαμε το να πάει κανείς γρήγορα στο γιατρό, στο σωστό γιατρό, στον νευρολόγο ενδεχομένως ή στον νευροχειρουργό, να αναφέρει τα συμπτώματα αυτά και ο γιατρός του θα τα αξιολογήσει από εκεί και πέρα. Μάλιστα. Πείτε μας δύο λόγια και για τη μέση τώρα, για να στη δεύτερη κατηγορία που όπως προαναφέραμε, στην οσφυϊκή μοίρα της σπονδυλικής στήλης, στη μέση δηλαδή έτσι απλά, έχουμε πάλι την οσφυϊκή στένωση και την οσφυϊκή δισκοκύλη. Και οι δύο αυτές παθήσεις, οι δύο αυτές οντότητες είναι διαφορετικές μεταξύ τους. Πιο σοβαρή θα έλεγε κανείς είναι η οσφυϊκή στένωση και είναι λίγο δυσκολότερη η αποκατάσταση, η χειρουργική αποκατάσταση. Λιγότερο σοβαρή αλλά με έντονα συμπτώματα η οσφυϊκή δισκοκύλη, και οι δύο αντιμετωπίζονται χειρουργικά και τα αποτελέσματα είναι πολύ καλά όταν πάλι έχουμε μια έγκαιρη διάγνωση. Πολύ ωραία, και γλιτώνουμε από πόνους αλλά και τα υπόλοιπα όλα τα συμπτώματα. Από πόνους, αλλά το σημαντικότερο ότι ο άνθρωπος δεν παραμένει, δηλαδή μπορεί να περπατήσει, δεν έχει σπαστικότητα, δεν είναι καθυλωμένος, βελτιώνει την ποιότητα της ζωής μας. Και σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα, σε γενικές γραμμές. Σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα, ακριβώς, πολύ σωστά. Μάλιστα. Να δούμε λοιπόν και το άλλο θέμα που θα συζητήσουμε τώρα. Πείτε μας πώς... Το άλλο θέμα είναι αρκετά σοβαρό, με την εξής έννοια. Έχω δει, επειδή και εγώ είμαι σχετικά πρόσφατο στην Ελλάδα,
ότι υποδιαγιγνώσκεται αρκετά. Δηλαδή δεν βλέπουμε στην Ελλάδα εύκολα τη διάγνωση της φυσιολογικής πίεσης υδροκεφάλου. Γι' αυτό μπορεί να ευθύνονται πολλά πράγματα, ότι δεν κάνουμε πολλές αξονικές τομογραφίες εγκεφάλου ενδεχομένως, ότι ο ασθενής δεν ξέρει σε ποιο γιατρό να απευθυνθεί. Δεν έχει νόημα τόσο να συζητήσουμε το τι φταίει γι' αυτό, όσο το να τονίσουμε τη σημασία της διάγνωσης. Πρόκειται λοιπόν για μία νόσο που είναι, όταν λέμε υδροκέφαλο στην ιατρική, εννοούμε την αυξημένη ενδοκράνια πίεση. Μάλιστα. Λέγεται φυσιολογικής πίεσης υδροκέφαλος, γιατί αυτή η αύξηση της ενδοκράνιου πίεσης δεν είναι όλο το 24ωρο, είναι σε κάποιες στιγμές του 24ωρου. Και γι' αυτόν τον λόγο μια από τις διαγνωστικές μεθόδους, κυρίως παλιότερα, ήταν το να μετράμε την ενδοκράνια πίεση καθ' όλη τη διάρκεια του 24ωρου, για να δούμε κάποια πίκα, ας πούμε, στην ενδοκράνια πίεση. Πώς γίνεται αυτό, γιατί εμείς δεν ξέρουμε? Αυτό, τουλάχιστον στο κέντρο που ήμουν εγώ, γινόταν βάζοντας έναν καθετήρα στις κοιλίες του εγκεφάλου, με τοπική αναισθησία, και ο ασθενής παρακολουθείται στην μονάδα εντατικής θεραπείας ένα 24ωρο και καταγράφαμε την ενδοκράνια πίεση, προκειμένου να δούμε κάποια συγκεκριμένα κύματα τα οποία είναι ενδεικτικά και χαρακτηριστικά της νόσου αυτής. Αφορά λοιπόν μεγάλης ηλικίας άτομα. Κυρίως αφορά μεγάλης ηλικίας άτομα. Πολλές φορές την μπερδεύουμε με την νόσο του Αλτσχάιμερ, γιατί έχει κάποια κοινά συμπτώματα και θα αναφερθούμε σε αυτά. Δηλαδή τα κύρια συμπτώματα είναι τα εξής, είναι μια τριάδα συμπτωμάτων, η οποία αφορά διαταραχές της μνήμης, διαταραχές της ούρησης και το κυριότερο, διαταραχές της βάδησης. Κάνει μια χαρακτηριστική δηλαδή βάδηση, ο ασθενής περπατά με, ας πούμε, ευρεία βάση, προκειμένου να έχει σταθερό βήμα, περπατά αργά, θυμίζει μερικές φορές το παρκινσονικό βάδισμα ή το βάδισμα του ασθενούς με νόσο του Αλτσχάιμερ, και με αυτά τα συμπτώματα θα πρέπει κανείς να έχει πάντα στο μυαλό του ότι μπορεί να έχει και αυτήν την φυσιολογική πίεση υδροκέφαλο. Καλό θα ήταν πάντως να εξετάζεται, γιατί από μια ηλικία και πάνω, από τα 80, να πω έτσι εγώ σχηματικά, τουλάχιστον από αυτούς που γνωρίζουμε στον περίγυρό μας, φίλους, γνωστούς, συγγενείς, οι άνθρωποι αρχίζουν και παρουσιάζουν αυτά τα προβλήματα και δεν ακούς κάτι άλλο από Αλτσχάιμερ ή άνοια κλπ. Ή γενικότερα γυρατιά ή κάτι λες τέτοιο. ότι ξέπεσε ο άλλος απότομα ίσως κάποιες φορές. Θα έλεγα ότι αν υπάρχουν αυτά τα συγκεκριμένα συμπτώματα, αξίζει κανείς να απευθυνθεί στον νευρολόγο του ή στον νευροχειρουργό του, να κάνει μια αξονική τομογραφία εγκεφάλου ή μια μαγνητική τομογραφία εγκεφάλου, όπου θα δει κάποια στοιχεία και εκεί, και από εκεί και πέρα υπάρχουν διάφορα τεστ τα οποία μπορεί να κάνει, ακόμη και να μην κάνει αυτό που προαναφέραμε, τις 24ωρες πίεσης, της ενδοκρανίου πίεσης. Μπορεί κανείς να κάνει το TAP test, ένα τεστ όπου αφαιρούμε μια ποσότητα εγκεφαλωτικού υγρού και βλέπουμε μια βελτίωση στη βάδηση του ασθενούς στο επόμενο μισάωρο. Αυτό σημαίνει ότι αποσυμπιέζεται στην ουσία. Αυτό ακριβώς, πολύ σωστά. Βέβαια μετά αυτό κρατάει μισή ώρα η επίδραση. Όταν ξαναπαραχθεί το εγκεφαλωτικό υγρό, έχουμε ξανά την βάδηση αυτή. Αλλά από εκεί θα καταλάβετε όμως ότι πρόκειται γι' αυτό, οπότε βλέπετε πώς θα το λύσετε. Ακριβώς. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό που λέτε και ίσως θα πρέπει να το έτσι έχουμε στο νου μας όλοι. Και βέβαια οι συνάδελφοί σας, οι οποίοι θα πρέπει να μας παροτρύνουν να το ψάχνουμε λιγάκι. Και είναι πολύ σημαντικό, γιατί η θεραπεία του είναι απλή, χειρουργική βέβαια. Έχει να κάνει με την τοποθέτηση μιας βαλβίδας, όπως λέμε, παροχέτευσης εγκεφαλωτικού υγρού, και η ποιότητα ζωής του ασθενούς πραγματικά βελτιώνεται. Δηλαδή, εάν δείτε τον ασθενή αυτόν μετά από 1 ή 2 μήνες, θα δείτε έναν διαφορετικό άνθρωπο. Είναι πολύ σημαντικό αυτό που προσφέρεις, ας πούμε, σε αυτούς τους ασθενείς. Η βαλβίδα μπαίνει, φαντάζομαι, στο κεφάλι. Η βαλβίδα, το ένα κομμάτι, ένας καθετήρας μπαίνει στο κοιλιακό σύστημα, που είναι μέσα στον εγκέφαλο δηλαδή, το κοιλιακό σύστημα, και το άλλο κομμάτι πηγαίνει συνήθως στην κοιλιά, στην περιτοναϊκή κοιλότητα. Μάλιστα. Είναι δύσκολη η διαδικασία, δηλαδή, για να υποβληθεί ένας μεγάλος άνθρωπος? Όχι. Ως επέμβαση είναι απλή, γρήγορη, φεύγει γρήγορα από το νοσοκομείο και έχει βέβαια εγκυμονή κινδύνους όπως κάθε χειρουργική επέμβαση, και ιδιαίτερα σε ηλικιωμένους, αλλά σε γενικές γραμμές είναι ασφαλής και απλή ως τεχνικά. Και ανακουφίζει τον άνθρωπο, έτσι, τον ηλικιωμένο. Ακριβώς. Που μπορεί να περπατήσει καλά, να ουρήσει χωρίς προβλήματα. Ακόμη και να βελτιωθεί σε έναν βαθμό η μνήμη του και να επικοινωνήσει ακριβώς καλύτερα. Ακριβώς όπως το είπατε.
Γιατί μπαίνουμε σε διαδικασίες να τους προσέχουμε πάρα πολύ, να θέλεις άνθρωπο στο σπίτι. Σίγουρα. Είναι μια διαδικασία που μπορεί να αποφευθεί ενδεχομένως με αυτήν την χειρουργική επέμβαση, όπως είπαμε. Φαντάζομαι θα πρέπει να σας λάβουν πολύ σοβαρά, έτσι, και μάλλον αυτά που λέμε τώρα, η γυριατρική εταιρεία. Μακάρι. Που ασχολείται με αυτά. Και ιδιαίτερα με τα προβλήματα των ηλικιωμένων, οπότε να τα δει και να το προωθήσει προς τα έξω, να το ξέρει ο κόσμος ο περισσότερος και σίγουρα, να το ζητά. Αξίζει το κόπο. Έτσι, γιατί νομίζω ότι θα βελτιωθεί η κατάσταση της υγείας πολλών ανθρώπων που ταλαιπωρούνται, μάλλον η ποιότητα ζωής πιο πολύ. Έτσι πιστεύω και εγώ. Μα και είναι και άσχημο να παίρνει κάποιος χάπια χωρίς να υπάρχει λόγος. Ακριβώς. Ή να λέμε γενικά η ηλικία, ας πούμε, ενώ υπάρχει κάποια από πίσω οντότητα που πρέπει να θεραπευτεί, γιατί θα τον βοηθήσει, ας πούμε. Μάλιστα. Άρα αυτά είναι τα συμπτώματα που μοιάζουν πολύ με το Alzheimer ή το Parkinson. Σε κάποιο βαθμό, βεβαίως. Ναι. Οπότε πρέπει μόνο με μία μαγνητική αξονική. Για να γίνει για να έχουμε μια υπόνοια, ας πούμε, της διάγνωσης και από εκεί και πέρα να προχωρήσουμε. Έτσι, μια εικόνα και βλέπετε. Σίγουρα. Και από εκεί και πέρα να προχωρήσουμε σε αυτό που είπαμε, είτε στο TAP test, είτε στην 24ωρη παρακολούθηση της ενδοκρανιοποίησης, που βέβαια από ό,τι ξέρω δεν γίνεται έτσι εύκολα και εδώ ίσως στην Ελλάδα, έτσι, καθημερινά. Ναι. Παρότι είναι εύκολη ως διαδικασία, βέβαια. Στη χώρα που ήσασταν, στη Φιλανδία, το αντιμετωπίζατε συχνά αυτό? Πάρα πολύ συχνά. Πάρα πολύ συχνά. Δηλαδή, γι' αυτό και μου έκανε εντύπωση και το έθιξα. Που δεν το είδατε εδώ. Εδώ στην Ελλάδα δεν έχω δει τις διαγνώσεις αυτές, ενώ στην Φιλανδία, για παράδειγμα, είχαμε κάθε εβδομάδα 20 χειρουργία τέτοια, ας πούμε. Που σημαίνει ότι υπάρχει και εδώ, αλλά δεν το ξέρουμε, γιατί δεν μπορεί να μην υπάρχει. Έτσι νομίζω. Μάλιστα, ας ελπίσουμε ότι θα ακουστεί, θα μαθευτεί σιγά σιγά και θα μπούμε στη διαδικασία να ψάχνουμε και αυτή την ασθένεια, που μπορεί η λύση που θα δοθεί, γιατί είναι εύκολη, να βοηθήσει πάρα πολύ κόσμο. Σίγουρα. Δεν χρειάζεται να μείνει πολύ στο νοσοκομείο, είπατε την άλλη μέρα φεύγει. Τη μεθεπόμενη. Αν γίνει επέμβαση, τη μεθεπόμενη φεύγει μετά τη βαλβίδα και από εκεί πέρα. Εντάξει, γιατί πρόκειται και για μεγάλη ηλικία άτομα, οπότε θα πρέπει να παρακολουθηθούν. Σίγουρα. Και είναι και μια επέμβαση που βάζουμε έναν καθήρα στο κεφάλι, να δούμε μήπως δημιουργηθεί κάποιο αιμάτωμα ή κάποια άλλη επιπλοκή. Και τη μεθεπόμενη μέρα φεύγει. Ο καθετήρας μένει μόνιμα, έτσι. Ναι. Μένει κάτω από το δέρμα, βέβαια είναι μέσα, δεν φαίνεται τίποτα, έτσι. Δεν ενοχλείται, δεν καταλαβαίνει τίποτα. Όχι, τίποτα απολύτως. Αυτό είναι πολύ σημαντικό, ότι δεν φαίνεται και δεν ενοχλείται. Σίγουρα. Οπότε δεν δημιουργούνται και προβλήματα. Δεν ξέρω αν θέλετε να προσθέσετε κάτι άλλο. Πιστεύω ότι καλό θα ήταν κάποια στιγμή, επειδή είναι πολύ σημαντικά τα θέματα που αντιμετωπίζετε, τα νευροχειρουργικά και έτσι πολύ λεπτά, να δούμε και άλλα ζητήματα από την ειδικότητά σας. Γιατί είναι όντως πολύ σημαντικά. Και βοηθάτε πολύ κόσμο, όπως όλοι οι γιατροί. Να είστε καλά. Να είστε καλά, ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ ευχαριστώ για την πρόσκληση. Και θα τα ξαναπούμε. Να είστε καλά. Κυρίες και κύριοι, να είστε και εσείς καλά. Καλό βράδυ. Ευχαριστώ πολύ που ήσασταν κοντά μας.